Γεια σας. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο μας στο YouTube. Θα κάνουμε ένα θάρρος ή αλήθεια, ένα βίντεο με θάρρος ή αλήθεια, το οποίο, συγγνώμη για την κάμερα, απλά μας έχει χαλάσει κάπως η κάμερα και δεν πάει πιο ψηλά. Ναι, και ούτε εμείς μπορούμε να κάτσουμε πιο χαμηλά, γιατί ήδη καθόμαστε στο κρεβάτι και αυτό, ναι. Θα παίξουμε το παιχνίδι θάρρος ή αλήθεια. Αφού το έχω ετοιμάσει. Και θα κάνουμε 3 ερωτήσεις γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. 4 ερωτήσεις γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ξεκινάμε. Ναι, και στο τέλος θα σας πούμε και κάτι άλλο πράγματα. Πάμε. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος. Λοιπόν, να δούμε. Κάνε το μεθυσμένο μέχρι να έρθει η σειρά σου. Θα το προσπαθήσω. Βασικά όχι, θέλω αλήθεια. Καλύτερα. Αλήθεια. Ναι. Σε μια ανεπίθετη εγκυμοσύνη θα έκανες έκτρωση, θα ανάγκαζες την κοπέλα σου να κάνει. Επειδή είσαι κορίτσι όμως, θα έδινες το έγκυρο να κάνεις έκτρωση. Όχι, θα το κράταγα το παιδί. Δεν νομίζω να είναι σειρά μου. Εγώ θα το Κάναμε εσύ βασικά στην αρχή 3 ακόμα ερωτήσεις και μετά σας κάνω και εγώ. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος πάντα και λέμε. Θα κάνουμε θάρρος σε έναν τυχαίο αριθμό. Κάτσε να καλέσουμε. Μισό λεπτό. Θα μιλήσω εγώ. Γιατί δεν με ξέρουν. Κράτα το κινητό εσύ. Ναι, τώρα. Από το δικό σου, Ναι. Εδώ θα πας, κάτσε να σου δείξω. Να βάλουμε ανοιχτή. Όχι. Δεν ξέρουμε όταν το σηκώσουμε. Κάτσε, έβαλα απόκρυψη. Έβαλα απόκρυψη, κάλεσε. Καλή. Δεν ξέραμε όταν το σηκώσουν. Μπορεί βέβαια να μην το σηκώσουν, αλλά μπορεί να το σηκώσουν κιόλας. Γιατί εκείνα τα παιδιά δεν το σηκώνουν πάντα. Σωστά. Πού είναι γαμώτο? Εδώ. Δεν είναι εδώ. Όχι. Πάμε. Λοιπόν, καλέω τον Άκη. Δεν χρειάζεται να πούμε επίθετο. Δεν πειράζει, ναι. Όχι, δεν χρειάζεται να πούμε επίθετο. Σας πάρει το καλά. Αυτό εδώ. Βλέπετε, λείπει και μία εδώ το σηκώνει, οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Μπαίνουμε σε μια άλλη ερώτηση και με ρωτάς κάτι άλλο. Συμφωνείτε, παιδιά? Νομίζω ναι, θα συμφωνείτε. Λοιπόν, πάμε στην αλήθεια νομίζω. Ναι, αλήθεια. Πάμε στην αλήθεια. Έχει στείλει μήνυμα δήθεν κατά λάθος? Πολλές φορές. Εννοείται όλοι το κάνουν. Ναι. Τελευταία ερώτηση είναι. Όχι, έχουμε Άλλες δύο. Αυτή και άλλη μία. Θάρρος. Πες μας ένα μυστικό. Ένα μυστικό μου είναι ότι θα ήθελα πάντα, παρόλο που είμαι μεγάλη, θα ήθελα πάντα να παίζω με τις κούκλες. Ναι, αυτό είναι κάτι ένα παιχνίδι το οποίο δεν μπορώ να το αποφύγω. Ωραία, ξεκάνω άλλη μια ερώτηση, τώρα η αλήθεια. Άρα, και μετά σκάνω κι εγώ. Προσπίσεις για ένα γύρο έτσι καθυστερημένο. Δεν μπορώ, πάμε σε ένα άλλο. Στην αλήθεια. Την έχεις πέσει στο φίλο στα αστεία? Ναι. Πολλές φορές φαντάζομαι. Ναι, όχι πολλές φορές, μια-δύο φορές. Ωραία. Τώρα ρωτάς εσύ εμένα. Ναι, θα είναι η αλήθεια. Εγώ πάντα θα άρεσε, δεν έχω πει ποτέ. Δεν έχεις πει ποτέ. Αλήθεια, γκέι. Πάμε. Λοιπόν, για τους επόμενους 2 γύρους θα τρως μια φάβα από μένα όταν έρχεται η σειρά σου, δηλαδή... Ξεκινάμε να τρως μία και έχουμε άλλες 3. Είδατε? Ναι. Θάρρος ή αλήθεια? Εγώ θάρρος. Εκτός άμα θες να πάμε στην αλήθεια. Όχι. Τώρα μισό λεπτό. Σπάσε ένα πιάτο ή ένα ποτήρι.
Δεν έχω αυτή τη στιγμή. Έχουμε στην κουζίνα, αλλά μπορείς να πεις αλήθεια. Αλήθεια λέω. Δεύτερη ερώτηση. Λοιπόν, Κουζινάει κυκλοφορείς αυτή. γυμνά στο σπίτι όταν είσαι μόνος. Όταν ήμουν μόνος με το μποξεράκι. Ωραία. Χάρος ή αλήθεια. Χάρος. Πάμε πάλι Τρίτη θάρρος. φορά. Okay. Κάτι μαϊμού για 20 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stop. Έχουμε κι άλλη μία ερώτηση. Δύο Θάρρος. ερωτήσεις. Θάρρος. Πες όλα τα πλεονεκτήματά μου. Πλεονεκτήματα είναι τα καλά και τα κακάρες. Τα καλά νομίζω. Να πω και καλά και κακά για να είμαι σίγουρος. Λοιπόν, πρώτα, όταν νευριάζεις, κοκκινίζεις το μάγουλά σου και η μύτη σου. Τα καλά λέμε. Τα καλά λέω και γίνεται αστείο. Όταν θυμώνεις δεν κρατάει ο θυμός πάνω από 5 λεπτά. Ναι, από εδώ κάτω το για να... Μου φαίνεται αστείο. Ναι, γι' αυτό θέλω να τα από εδώ. Δεν μπορώ. Πες. Αφού φαίνεσαι. Πες. Αυτά. Ωραία. Πάμε και έχεις άλλες δύο. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος. Πάμε. Μισό λεπτό γιατί είναι και δύσκολο να το πατήσεις. Πάρε κάποιον τηλέφωνο με απόκρυψη και πες του ότι είναι ο πατέρας του παιδιού σου. Ή βασικά... Όχι, θα το κάνω. Δεν το λέω την κάμερα. Δείξε ότι παίρνεις κιόλας, να μας πιστέψουν, Με 31 βίες θα πάρω, έτσι. Ναι. Βλέπετε, καλό. Λοιπόν, Έχει εξελιχθεί ο χρόνος ομιλίας του, ακούστηκε. ξέρω. Οπότε δεν μπορεί να πάρει και εγώ αυτή τη στιγμή Θα δεν πάρω μπορώ. από το τέτοιο ρε, εσύ, από το Viber. Δοκίμασε. Μπορώ άμα θες να σου φέρω ένα νούμερο της φίλης μου. Όχι, δεν θέλω. Έχω και δικούς μου φίλους. Ναι, πάρε ένα φίλο σου. Και βάλε ανοιχτή. Πάρε ένα φίλο σου. Με βίες 31 βίεσαι. Ναι. Ναι. Και βάλε ανοιχτή ακράση να γελάσουμε. Εννοείται δεν βάζω ακρόαση. Ακουστεί η φωνή το μπιστή το τέτοιο είναι καλά. Έλα. Ναι, για να δούμε. Δεν μπορεί ούτε από το Viber γιατί απλά δεν γίνεται, δεν έχει ίντερνετ. Τέλος πάντων, συνεχίζω και πάμε στην αλήθεια τώρα. Τώρα μισό λεπτό τότε. Μέχρι αυτή. Πάμε στην αλήθεια. Κράτα και Με εδώ. κολοφάρδος. Άντε. Ξέχασα τις πάπες. Πέρασαν 2 γύρι. Πέρασαν 2 γύρι. Λοιπόν, το πιο κουλό πράγμα που σου έχει τύχει σε ραντεβού ποιο είναι? Να μου στείλει ότι είναι η πιο όμορφη ξέρω εγώ στον κόσμο και να την δω από κοντά και να είναι με σπυράκια, στιδεράκια και γεια στη μούρη. Ωραία, να πω. να αναστήσει χόρυψη της τέλη. Εντάξει τώρα δεν... Ωραία, πάμε αλήθεια και το οποίο λέει θα χόρευες πάνω σε τραπέζι με κοντή φούστα. Δεν είμαι κορίτσι λευκό παιδιά τώρα, τι να κάνω. Θα πήγαινες εθελοντής σε χώρα του τρίτου κόσμου. Τι είναι το τρίτο κόσμο τώρα. Ωραία, πάμε σε άλλο. Θα συνεργαζόσουν επαγγελματικά με συγγενείς σου. Να, Ωραία. αυτό ήταν το βιντεάκι Αυτό ήταν το μας. βιντεάκι μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Πατήστε σχόλιο. και την καμπανούλα από δίπλα να παίρνετε τις ειδοποιήσεις μας. Από καιρό θα διορθώσουμε και την κάμερα. Να δείχνουμε και τις μούρες μας. Κάντε και μια εγγραφή, το κυριότερο. Ναι, κάντε και μια Μια εγγραφή. εγγραφή. Και πατήστε και στο κανάλι του Βασίλης Θα δείτε κάτι βιντεάκια των οποίων είναι με μαγικά κόλπα. Το οποίο το έχουμε κάνει μόνοι μας.
Βασικά υπάρχει και μια εφαρμογή. Σαν εφαρμογή, ναι. Αλλά δεν πρέπει. Παρακολουθήστε τα. Θα σας αρέσουν. Σε λίγες μέρες θα ανεβάσω την εφαρμογή στο YouTube, πώς λέγεται. Λοιπόν, αυτά ήταν τα βιντεάκια μας. Μην ξεχάσετε, κάντε και ένα comment. Να μας πείτε και άλλες ιδέες. Γεια σας. Γεια σας.